Σε μερικές εβδομάδες η Ρεμπέκα Στόουν θα πάρει το πτυχίο από το τμήμα βιολογίας και δεν θα έχει πατήσει ούτε μια φορά το πόδι της στο πανεπιστήμιο, δεν θα έχει συναντήσει ούτε έναν καθηγητή. Όλα τα μαθήματα έγιναν μέσω διαδικτύου. Αυτή είναι η τάξη μου για το μάθημα ψυχολογίας. Ο καθηγητής μου βάζει όλες τις αναγκαίες πληροφορίες στην πρώτη σελίδα. Ένα φόρουμ χρησιμοποιείται ως τάξη και όλα τα μαθήματα είναι ανεβασμένα στο ίντερνετ. Τι της αρέσει σε όλη αυτή την προσπάθεια? Η ευελιξία. Ήθελα να επιστρέψω σε ένα παραδοσιακό πανεπιστήμιο, αλλά το ωράριο εργασίας μου δεν μου επέτρεπε να πάρω τα μαθήματα που ήθελα. Αυτός είναι ο τρόπος που ένας καθηγητής πανεπιστημίου κάνει μάθημα σήμερα. Στο γραφείο του μπροστά σε 2 κάμερες απαντάει στις ερωτήσεις των φοιτητών του. Η τάξη του αριθμεί 30.000 φοιτητές, οι οποίοι παρακολουθούν το μάθημα της οικονομίας μέσω διαδικτύου. Ήμουν σκεπτικός στην αρχή. Νομίζω ότι οι δυνατότητες που έχουμε πλέον είναι πολύ περισσότερες, με αποτέλεσμα να μπορούμε να φτιάχνουμε ομάδες συζήτησης όπου μπορούν να τίθενται ερωτήσεις. Η τάξη του αφορά δωρεάν μαθήματα που είναι ανοιχτά σε όλους και παρέχονται μέσω διαδικτύου. Δεν δίνουν βέβαια απευθείας πτυχία ή διπλώματα. Οι μαθητές του όμως προέρχονται από 150 διαφορετικές χώρες. Τώρα έχουμε κάποιο καινούριο μαθητή από το Ουσμπεκιστάν και την Κίνα. Έχουμε επίσης έναν από την Κένια. Το μέλλον των σπουδών και της εκπαίδευσης είναι λοιπόν στο διαδίκτυο. Δεν νομίζω ότι θα χαθεί ποτέ το μοντέλο εκπαίδευσης που αφορά το δίπολο καθηγητή-μαθητή. Το καινούριο μοντέλο έχει να κάνει με την πρόσβαση ανθρώπων που δεν είχαν μέχρι σήμερα αυτή την ευκαιρία. Τα πανεπιστήμια έχουν ακόμη πολλές λεπτομέρειες να ρυθμίσουν ώστε να μπορούν να κάνουν για παράδειγμα διαδικτυακές εξετάσεις, αλλά και να βαθμολογούν τους μαθητές χωρίς καν να τους βλέπουν. Προς το παρόν δεν υπάρχουν απαντήσεις σε αυτά τα ζητήματα.